Γεια σας παιδάκια, καλησπέρα. Σε λιγάκι θα έχουμε κοντά μας τον Pullimaniac. Έλα και πού είσαι. Έλα, καλησπέρα. Έλα και ποιος. Μια χαρά. Να καλησπερίσω ένα από τις μία από τις μεγαλύτερες μορφές persona του άνθρωπος πάρα απ' όλα μορφάρα στο community εδώ του streaming. Καταρχήν θα σε ευχαριστώ που δέχτηκες την πρόταση να έρθεις εδώ στο Ίδρυμα. Ευχαριστώ για την πρόταση, χαρά μου και τιμή μου να έρθω. Θέλω να μας πεις μερικά πράγματα για σένα. Εγώ είμαι ο Pullimaniac, στριμάρω στο Twitch σχεδόν καθημερινά, εδώ και περίπου 8 χρόνια. Το content μου πλέον είναι πιο πολύ σχολιασμό επικαιρότητας, κάποιες συνεντεύξεις, κάνουμε κάποια έτσι, συνεργασίες, κάποια προτζεκτάκια, λίγο απ' όλα. Αλλά πιο πολύ στον χώρο του σχολιασμού και όχι του gaming πλέον. Θέλω να μου πεις πώς ξεκίνησε όλο αυτό το μικρόβιο του streaming. Λοιπόν, θα πάμε πίσω στο 14-15 που μου ήρθε ένα beta key για το Hearthstone, για το παιχνίδι αυτό με τις κάρτες, και ξεκίνησα να παίζω, και επειδή είχα ένα background εγώ με poker και τέτοια, μου φάνηκε πολύ εύκολο και πήγαινε ευθεία η φάση. Και ξεκίνησα να παίζω, να ψάχνουμε σε τουρνουαδάκια έτσι local, να ψάχνω online να κάνω να ράνω, να προσπαθώ να αναδειχθώ, και όπως παίζαμε, ξαφνικά πετυχαίνω στο ladder τον φίλο μου, το λέγα και boss, τον Nether, που ξεκινήσαμε να στριμάρουμε παρέα. Παίζαμε στο ladder τώρα στο high elo, σκοτωνόμασταν, τσαντιζόμασταν, φωνάζαμε, ράναμε. Τελικά γίναμε φίλοι μέσω in-game και ξεκίνησε κάπως η φάση να παίζουμε μαζί, να κάνουμε practice και τέτοια. Και ο Γιώργος εκείνη τη φάση νομίζω ήταν σε μια ομάδα εδώ στην Ελλάδα, έτσι, σε πολύ πρώιμο στάδιο τώρα οι ομάδες, πιο ωραίες full, χαβαλετζίδικες. Και τότε ήταν η σε φάση... ποια ομάδα ήταν Σπύρο μου τότε ο Λακεμπός? Καλή ερώτηση. Πρέπει να ήταν η Rezo Edge Gaming νομίζω. Λοιπόν, χάρηκα πολύ Σπύρο μου, φιλιά, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Ο Σπύρος είναι από τα παιδιά που εκτιμώ πάρα πολύ. Τον σέβομαι σαν άνθρωπο πάνω απ' όλα, γιατί είναι άνθρωπος, και δεύτερο σαν streamer. Έχει να δώσει πάρα πολλά σε όλους. Γι' αυτό λοιπόν μπείτε στο κανάλι του, κάντε τον unfollow. Λοιπόν, τα φιλιά μου, σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ για εσάς που με στηρίζετε εδώ πέρα μόνιμα. Καλό απόγευμα σε όλους. Ίδρυμα! GG!